κικαιώνας, πέρα από την ετυμολογική σημασία της λέξης, ήταν ίσως και το πρώτο κοκτέιλ που φτιάχναν και πίναν οι αρχαίοι Έλληνες. Αναφέρεται και στα ομηρικά κείμενα. Ήταν ένα κοκτέιλ στο οποίο χρησιμοποιούσαν μέσα κρασί, διάφορα βότανα, καμιά φορά και ένα είδος τυριού και κάποια άλλα υλικά, τα οποία χρησιμοποιούσαν και κάνανε ποτό, το οποίο κυρίως το πίναν οι αγρότες. Πώς θα ήταν άραγε μια σύγχρονη βερσιόν σημερινή του ποτού αυτού? Βασίλη, τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε για την εκδοχή, για τη μοντέρνα εκδοχή του αρχαίου ελληνικού αυτού ποτού θα είναι αντί για κρυθάρι ένα απόσταγμα από δημητριακά, ένα London Dry Gin, ένα ξηρό gin λονδρέζικο. Από αυτό θα χρησιμοποιήσουμε περίπου 40 ml, αλλά επειδή θα πιούμε και οι δύο θα πάμε επί 2, 80 ml δηλαδή. Θα προσθέσουμε μέντα. Θα προσθέσουμε και λίγο θυμάρι, φρέσκο θυμάρι, το οποίο θα μας δώσει και αυτό έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα. Ως αντικαταστάτη του νερού που χρησιμοποιούσαμε τότε, θα προσθέσουμε πάγο και βάσει όλων αυτών που μας έδινε και η Κύρκη σαν συστατικά σε αυτό το ποτό, θα προσθέσουμε και ένα αραιωμένο, ένα σιρόπι ουσιαστικά από πευκόμελο. Και για να πάμε και λίγο στο σήμερα, όπου θέλουμε και έναν όξινο παράγοντα, και θα βάλουμε και λίγο φρέσκο όχημο λεμονιού μέσα σε αυτό το ποτό. Για να έχουμε μια συγκεκριμένη γευστική ισορροπία, περίπου θα βάλουμε όσο ακριβώς ml προσθέσαμε από το σιρόπι μελιού, δηλαδή περίπου 40 ml του σιρόπιου. Ήταν και δυναμωτικό. Όλα αυτά τα υλικά που λέμε που έχει μέσα. Το πίνανε και στο αποκορύφημα των Ελευσίνων Μυστηρίων για να σπάσουν ουσιαστικά την αποχή από το φαγητό και το νερό. Προσθέτουμε λίγο ακόμα πάγο και όπως ακριβώς και το κικάο, δηλαδή ανακατεύω, θα κάνουμε αυτό εδώ πέρα ακριβώς την τεχνική της ανάμιξης του ανακατέματος ουσιαστικά του ποτού μας. Το λεγόμενο steering. Ακριβώς. Λοιπόν, πολύ ωραία. Οπότε το επόμενο που θα κάνουμε είναι θα σερβίρουμε. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Δεν θα φανταστώ τι κάτι θα βάλεις από πάνω τώρα. Τότε βάζανε κόκκινο κρασί. Σήμερα με μια εντελώς νεότερη μοντέρνα εκδοχή θα συμπληρώσουμε μια ξηρή σαμπάνια, την Cartier σαμπάνια. Θα πάρουμε και λίγη παραπάνω ξύδα από τη σαμπάνια. Ακριβώς. Και δεν χρειάζεται να βάλουμε τίποτα παραπάνω, απλά θα βάλουμε ένα μικρό κλωναράκι από θυμάρι μέσα στο ποτήρι μας για να μας δώσει λίγο άρωμα φρεσκάδας από το ίδιο το βότανο. Αυτό είναι λοιπόν, να δοκιμάσουμε επιτέλους τον κικαιώνα, τον σημερινό κικαιώνα. Ορίστε, στην υγεία σου. Για να δούμε λοιπόν τι κάναμε. Ωραίο είναι. Ελαφρύ. Δροσιστικό. Τα βότανά του. Τα βότανά του, ναι. Τη βοτανική του τη διάσταση. Και είναι ένα ολοκληρωμένο κοκτέιλ.